Λοιπόν, παιδιά, ανοίγετε τα εγχειρίδια. Όχι, ρε. Συγγνώμη που άργησα. Απλώς, like... Περνάω μια πάρα πολύ δύσκολη φάση και απλώς... Καταλαβαίνετε, like... Δεν μπορούσα. Οκ. Απλά κάτσε στη θέση σου και προσπάθησε να μην κάνεις φασαρία. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θέλω κάποιος τώρα να ξεκινήσει λίγο να διαβάζει από εδώ πέρα από τη σελίδα 79. Τώρα θα φας κιόλας μες στην τάξη. Κυρία, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, αφήστε με να φάω. Έφερα απλά μια ταπεινή κρέπα, επειδή είμαι ένα ταπεινό κορίτσι από ένα ταπεινό χωριό, το οποίο απλά προσπαθώ να υπάρξω και να συνεχίσω να ζω στον δύσκολο κόσμο. Και απλά δεν μου αφήνετε να ζήσω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι το τελευταίο, δεν κόβεται κιόλας. Είναι το τελευταίο πράγμα που αυτή τη στιγμή θέλω στη ζωή μου. Δεν το ζω. Παιδιά, συγγνώμη λίγο, γιατί τώρα εγώ θα τρελαθώ πάρα πολύ όμως. Πάρα πολύ θα τρελαθώ. Πόσες φορές, γιατί δεν είναι λίγες, πόσες φορές έχουμε πει ότι ρε φίλε δεν φέρνουμε φαγητό στην τάξη. Τόσο δύσκολο είναι. Κοντεύει τέλος της χρονιάς. Έχουμε βάλει από την αρχή κάποιους κανόνες. Και ακόμα να τους καταλάβετε. Έχουμε κάποιους κανόνες. Δεν μασάτε μαστίχα, δεν τρώτε και δεν πίνετε καφέ. Για τα κινητά δεν θα το συζητήσω. Είναι ένα τελείως άλλο θέμα. Δηλαδή για όνομα ρε παιδιά, 5 απλά βασικά πράγματα. Και ούτε αυτά μπορείτε. Και είστε εν δυνάμει φοιτητές σας, καλά. Όχι όλοι, μην το παίρνετε πάνω σας. Λοιπόν, θέλω αυτή τη στιγμή όπως είσαι να κρύψεις το φαγητό, να μην το ξαναδώ πάνω στο θρανίο σου. Γιάννη! Σταμάτα να με βγάζουν ρε φύγεις, Γιάννη! Απλά είμαι ένα ταπεινό κορίτσι που τρώω! Σταμάτα! Okay. That's it. Like, literally, I'm not having it right now. At this point of my life, I cannot even exist. And you're making it terribly hard for me at this point, okay? Trigger warning σε όλους. It's so hard for me, okay? Ξύπνησα πάρα πολύ πρωί για να μπορέσω να παραγγείλω και να μπορέσω να έχω την κρέπα μου στο σχολείο μου. Είναι το μόνο πράγμα που ζητάω και εσείς μου στο retail, like... Απαράγγειλες κιόλας, από πού? Έφτασε μέχρι το eFood η χάρη σου. Προφανώς και θα ήταν από eFood. Χαρά που θα κάνανε. Δεν το συζητώ. Κάνε ό,τι θέλεις, δεν με απασχολεί πλέον, δεν μπορώ να ασχοληθώ παραπάνω με το ζήτημά σου. Κάνε πραγματικά ό,τι θέλεις, αρκεί να μην μου κάνεις φασαρία. Μπορείς να μου το υποσχεθείς αυτό? Ξεκάθαρα. Ωραία, σε αφήνω λοιπόν να φάε, μπάσκετ και κλείσει το στόμα. Κυρία! Εσείς τι κάνετε εκεί? Τίποτα!